Είναι η εποχή των εικόνων, στο τρίτο, με την Κατερίνα Ζαχαροπούλου. Στον ήχο, ο Δημήτρης Δημητριάδης. Καλησπέρα σας. Σήμερα έχω κοντά μου τον Κώστα Πράπογλου με αφορμή την έκθεση που έγινε Talk of the Town στην κυριολεξία. Συζητήθηκε πάρα πολύ. Έχει λήξει φυσικά. Εμείς θα την παρουσιάσουμε εδώ με όσο καλύτερο τρόπο μπορούμε. Είναι κρίμα για όσους δεν την έχετε δει και για όσους την έχετε δει την έκθεση αυτή για την οποία θα μιλήσουμε. Φαντάζομαι ότι θα μας ακολουθήσετε πολύ έτσι ευχάριστα, καθώς κάποια έργα έχουν κάνει μεγάλη αίσθηση στον κόσμο και κάποια, όλα θα έλεγα τα περισσότερα, κάποια όμως έχουν συνδεθεί ιδιαίτερα καλά με το περιβάλλον. Λοιπόν, πρόκειται για την έκθεση Το φαινόμενο της πεταλούδας, The Butterfly Effect. Βέβαια, ο χώρος έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Ήταν και είναι η γλωστοϊφαντουργία Μουζάκη, πεταλούδα ουσιαστικά, και βέβαια ένας χώρος ο οποίος είναι ενεργός, κάτι το οποίο δεν γνωρίζαμε οι περισσότεροι. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι, μπορούμε να πούμε έστω και εκ των υστέρων κάποια πράγματα, γιατί δεν είναι μια έκθεση που με τη λήξη της ξεχνιέται. Νομίζω ότι είναι από αυτές που θα θυμόμαστε για πάρα πολύ καιρό. Και άραγε γιατί εσύ, έτσι όπως κρίνεις εκ των υστέρων τα πράγματα, σαν επιμελητής, σαν άνθρωπος που είσαι μέσα στο χώρο πάρα πολλά χρόνια με εμπειρία μεγάλη, τι συνέβη και είχε τόσο μεγάλη απήχηση αυτή η έκθεση? Γιατί πέρασε 55.000, 60.000 κόσμος, κάπου εκεί. Σωστά. Νομίζω ότι αυτό που μένει στην μνήμη των επισκεπτών είναι και ο χώρος όπου πραγματοποιείται μια έκθεση, αλλά και όλοι οι καλλιτέχνες που συμμετείχαν με τα έργα τους. Και ειδικά όταν τα έργα έχουν δημιουργηθεί με άξονα το ενοιολογικό πλαίσιο μιας έκθεσης και έχουν όλα κατασκευαστεί μέσα στους χώρους της έκθεσης και σε διάλογο με το κτίριο της έκθεσης, του εργοστασίου εν προκειμένου, το περιβάλλον και με τους ανθρώπους που εργάζονται εκεί, είναι μια συνταγή η οποία δένει πάρα πολύ καλά. Συνήθως μιλάμε για βιομηχανικά ερείπια ή για εγκαταλελειμμένους χώρους που κάποτε λειτουργήσαν μέσα σε συγκεκριμένα ιστορικά και οικονομικά και κοινωνικά πλαίσια. Εδώ είχαμε όντως την ιδιαιτερότητα το εργοστάσιο αυτό να είναι ανοιχτό και οι εργαζόμενοι να πηγαίνουν και να δουλεύουν δίπλα στα έργα, τα σύγχρονα έργα. Από την άλλη, ωφελήθηκαν και οι καλλιτέχνες πάρα πολύ με αυτό, γιατί κάπου το λάμβαναν και υπόψη ότι εδώ υπάρχει ανθρώπινο δυναμικό. Και εκείνο που εμάς μας συγκίνησε όταν ήρθαμε τις ώρες που δεν δουλεύει πια το εργοστάσιο, βέβαια, τις πιο απογευματινές βραδινές, είναι ότι υπήρχε το ίχνος της ανθρώπινης εργασίας, χωρίς αυτό να είναι παρελθόν, αλλά ταυτόχρονα και μία αναφορά σε κάτι που έχει παρέλθει οριστικά. Τι είναι αυτό που έχει παρέλθει οριστικά? Να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι όντως το εργοστάσιο λειτουργεί κανονικά. Δηλαδή, φανταστείτε ότι η βάρδια τελειώνει στις 3 και η έκθεση ξεκινούσε στις 3:30. Οπότε το πρωί είχαμε ένα λειτουργικότατο εργοστάσιο και το μεσημέρι, απόγευμα, νωρίς βράδυ, έκθεση. Ναι. Για πολλούς αυτό ήταν ένα οξύμορο, ήταν μια μεγάλη ιδιαιτερότητα. Οπότε πολλές φορές ακόμα και οι επισκέπτες αντιλαμβάνονταν αυτήν την ιδιαιτερότητα στο χώρο, γιατί το ανθρώπινο αποτύπωμα είναι εμφανές παντού. Δηλαδή υπάρχει μια ενέργεια όχι μόνο στο χώρο αλλά και στα μηχανήματα. Όπως επίσης και στα ίδια τα έργα, γιατί πολλοί από τους καλλιτέχνες ήρθαν σε επαφή με τους ανθρώπους που εργάζονται εκεί. Υπήρχε ένας διάλογος και τα έργα που είδαμε στην έκθεση ήταν έργα τα οποία δημιουργήθηκαν in situ. Πάρα πολλοί από τους καλλιτέχνες δούλεψαν μέσα στο εργοστάσιο όλους αυτούς τους μήνες. Δηλαδή, ουσιαστικά από το μήνα Ιούνιο και μέχρι αρχές Σεπτέμβρη, πάρα πολλοί καλλιτέχνες, ακόμα και καλλιτέχνες από το εξωτερικό, βρέθηκαν στην Αθήνα για να δουλέψουν για αυτά τα έργα. Πάμε να δούμε τους χώρους σιγά-σιγά. Εννοείται ότι είναι 41 καλλιτέχνες οι οποίοι συμμετείχαν. Αποκλείται να τους αναφέρουμε όλους, να μας συγχωρήσουν αν κάποιους παραλείψουμε. Εξάλλου, δεν έχει και σημασία τόσο να αναφερθούν τα ονόματα μόνο των καλλιτεχνών, αλλά να περιγράψουμε λίγο κάποιες δουλειές σε σχέση με τα νοήματα που απέδιδαν και που μας άρεσαν ιδιαίτερα πολύ. Ας ξεκινήσουμε όμως να δούμε και τη λειτουργικότητα του χώρου. Δηλαδή, όταν μπαίναμε μέσα σε αυτό τον προαύλιο χώρο, καταρχήν, έχουμε ένα πρώτο μέρος της έκθεσης. Δεν ακόμα καταλαβαίνει κανείς τι θα συμβεί σε λίγο όταν κατέβει στο υπόγειο ή και στους άλλους χώρους. Αλλά έλα να μπούμε λίγο σε αυτούς τους ισόγειους χώρους, ας πούμε, για να δούμε τι λειτουργία είχαν. Πες μας λίγο για αυτά τις τεράστιες αίθουσες, ας τις πω. Χώρους οι οποίοι είναι και ημιπέθριοι με έναν τρόπο. Σωστά. Καταρχάς, όπως ανέφερες, ο θεατής έμπαινε μέσα σε ένα πολύ μεγάλο προαύλιο, το οποίο φυσικά κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι γεμάτο από φορτηγά, ανθρώπους που πηγαίνουν έρχονται, εμπορεύματα που μεταφέρονται και μετακινούνται από τον έναν τομέα του εργοστασίου στον άλλον. Οπότε ξαφνικά, με το που ξεκινάει η έκθεση, όλη αυτή η συνθήκη πάβει να υφίσταται. Οπότε ο θεατής εισερχόταν σε έναν χώρο κενό. Άδειο. Και το πιο σημαντικό, χωρίς ήχους. Διότι, όπως φαντάζεστε, το εργοστάσιο κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι γεμάτο ήχους.
από μηχανές που λειτουργούν, από ανθρώπους που μιλούν, που μετακινούνται, που φωνάζουν. Τι βλέπουμε λοιπόν καταρχήν σε αυτούς τους χώρους όταν είναι λειτουργία, τι συμβαίνει εκεί το πρωί? Αλλά πριν πάμε, Dolly Parton, Love is like a butterfly, πώς αλλιώς, για να πάμε να τα ακούσουμε και να έρθουμε στους χώρους πια. Love is like a butterfly, as soft and gentle as a sigh. The multicolored moods of love are like its satin wings. Love makes your heart feel strange inside. It flutters like soft wings in flight. Love is like a butterfly, a rare and gentle thing. I feel it when you're with me. It happens when you kiss me. That rare and gentle feeling that I feel inside. Your touch is soft and gentle. Your kiss is warm and tender. Whenever I am with you, I think of butterflies. Love is like a butterfly. The multicolored moods of love are like its satin wings. Love makes your heart feel strange inside. It flutters like soft wings in flight. Love is like a butterfly, a rare and gentle thing. Your laughter brings me sunshine. Every day is springtime. And I am only happy when you are by my side. How precious is this love we share. How very precious, sweet and rare. Together we belong like daffodils and butterflies. Love is like a butterfly, as soft and gentle as a sigh. The multicolored moods of love are like its satin wings. Love makes your heart feel strange inside. It flutters like soft wings in flight. Love is like a butterfly, a rare and gentle thing. Love is like a butterfly, a rare and gentle Πρωινές ώρες λοιπόν στο εργοστάσιο Πεταλούδα, νήματα και ντύματα, ένας κόσμος ο οποίος εργάζεται αυτή τη στιγμή. Τι σημαίνει εκεί το πρωί, τι έχεις δει, τι λειτουργεί, τι παράγεται εκεί σε αυτούς τους χώρους, στον ισόγειο χώρο? Το λέω ισόγειο, ουσιαστικά λάθος είναι. Δεν είναι ισόγειο και έχει ορόφους, είναι πάνω από τη γη. Δεν ξέρω πώς να το πω, αλλά πάντως η αίσθηση της κατάβασης μετά αλλάζει τη συνθήκη. Τι σημαίνει λοιπόν απάνω? Οι περισσότεροι χώροι του εργοστασίου αυτή τη στιγμή λειτουργούν. Δηλαδή και σε σχέση με την έκθεση, ο θεατής είχε την δυνατότητα να μπαίνει σε χώρους οι οποίοι κατά τη διάρκεια της ημέρας λειτουργούν. Ποιο δηλαδή, κομμάτι παραγωγής λειτουργεί εκεί? Ο θεατής έβλεπε τους χώρους, και τώρα θα αναφερθώ σε κάποιους χώρους και θα εξηγήσω αργότερα τι σημαίνουν αυτοί. Είναι το κτίριο του Μερσεριζέ, ο ατμιστής, το κτίριο με τις ανέμες και τον γκαζέ, το γλασέ, το βαφείο και έπειτα το υπόγειο που ανέφερες, το οποίο ήταν και είναι το τμήμα των αποθηκών και των εισαγωγών-εξαγωγών. Οι καλλιτέχνες επομένως είχαν εξ αρχής να αντιμετωπίσουν τις πραγματικές λειτουργίες του χώρου όταν είναι εν ενεργεία και να δημιουργήσουν παραβολές, συνδέσεις, υπόγειες αν θέλεις συνομιλίες με αυτό όλο τον μόχθο και τον κόπο. Αλλά το πολύ συγκινητικό επίσης είναι ότι οι μηχανές οι ίδιες, τα εργαλεία τα ίδια της δουλειάς λειτουργούσαν με τα έργα σαν να είχαν να βρεθούν χρόνια οι δυο τους. Δεν ξέρω πώς να το πω αυτό. Μία συμφιλίωση περίεργη. Λέω συμφιλίωση πολύ συνειδητά. Ξέρεις τι εννοώ, Κώστα? Ότι άλλο πράγμα το μηχάνημα της παραγωγής που πολλές φορές είναι εργοτέχνης από μόνο του. Καταρχήν έχει μια ευφυΐα, έχει κόπο, παράγει ωραία πράγματα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και από την άλλη το έργο τέχνης που δεν έχει καμία λειτουργία πλην της αισθητικής, φιλοσοφικής, υπαρξιακής. Το πώς δεν είναι αυτά τα πράγματα είναι μαγικό πραγματικά. Λοιπόν, να πούμε ένα-δυο παραδείγματα έργων απάνω πριν κατέβουμε στο υπόγειο. Ναι, φυσικά. Θα αναφερθώ στα κτίρια όπως τα βλέπαμε κατά τη διάρκεια της έκθεσης. Στο κτίριο λοιπόν που ανέφερα, το Μερσεριζέ, έτσι να κάνουμε μία παρένθεση, όλοι αυτοί οι όροι που προανέφερα έχουν σχέση με την επεξεργασία του νήματος. Αυτό, ας μην πούμε περισσότερα. Ναι, για όποιον δεν ξέρει τη διαδικασία, η ορολογία κάπως φαίνεται.
αλλά από την άλλη Μερσεριζέ μας είναι και γνώριμα πράγματα αυτά, ξέρεις, λίγος πολύ. Τα έχουμε ακούσει για κάποιο λόγο. Για συνέχισε. Στο τμήμα του Μερσεριζέ υπήρχαν 2 έργα, μία εγκατάσταση της Αμερικανίδας Alison Woods και δίπλα ακριβώς μία άλλη εγκατάσταση της Κριστίνα Ανίντ. Με λίγα λόγια, λίγο περίγραψα μας τα έργα. Ναι. Αυτές οι 2 εγκαταστάσεις, από τη μία η Αμερικανίδα ουσιαστικά χρησιμοποίησε υλικά που βρήκε μέσα στο εργοστάσιο και δημιούργησε έναν στερισμό από 9 κουκούλια και έτσι ονόμαζε το έργο Chrysalis, Χρυσαλίδα, τα οποία ήταν κρεμασμένα από το ταβάνι σε έναν σχηματισμό που επέτρεπε τον θεατή να περιδιαβεί ανάμεσά τους. Ναι. Έχουμε βέβαια ιστορίες πίσω από κάθε έργο, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Φυσικά. Και αν έχεις το κουράγιο να κάτσεις να τις δεις, φαντάζομαι ότι βγαίνει και ο κατάλογος ή έχει βγει ήδη. Θα μπορούσε κανείς να διαβάσει καταγωγές των έργων, συνειρμούς, όπως είναι και αυτή η περίπτωση αυτών των ξεραμένων δέντρων. Για πες μας λίγα λόγια. Αυτό είναι λίγο πιο κάτω, στο κτίριο του Ατμιστή. Είναι ένας χώρος που στο κέντρο του υπήρχε και υπάρχει ένας πολύ μεγάλος μηχανισμός, άκρος εντυπωσιακός. Εγώ μάλιστα όταν το πρώτο είδα αναφέρθηκα σε αυτό σαν χρονοκάψουλα και οι εργαζόμενοι εκεί άρχισαν να γελάνε γιατί τους φάνηκε πολύ αστείο. Ναι. Αλλά εκεί λοιπόν έκανε μια υπέροχη εγκατάσταση η Άντα Πετρανάκη, με ένα σύνολο ξερών νεκρών δέντρων, τα οποία και αναποδογύρισε ώστε οι θεατές να βλέπουν τις ρίζες. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, είναι αδύνατον, είναι 41 αφηγήσεις, δεν θα προλάβουμε να τις κάνουμε. Εγώ θα σου δίνω τώρα κάποια στοιχεία έτσι, λίγο πλαστικά, πλαστικότητας δηλαδή των έργων και ερμηνεών, έτσι όπως τις προσλάμβανα κι εγώ, και να μου πεις εσύ αν θέλεις λίγο περισσότερα πράγματα. Έχουμε έργα τα οποία έχουν να κάνουν με το χρόνο, καταρχήν, έτσι. Έχουμε να κάνουμε με έργα τα οποία χρησιμοποιούν το ίδιο το ρολόι σαν σύμβολο του χρόνου που περνάει και που ενδεχομένως αλλάζει τα πράγματα. Τι ενδεχομένως είναι σίγουρο ότι τα έχει αλλάξει. Έχουμε έργα τα οποία ασχολούνται με ένα κομμάτι έτσι λίγο πιο ρομαντικής φύσης. Θα έλεγα ότι ένα τέτοιο έργο είναι της Δήμητρας Σκανδάλη, που βρίσκεται και αυτό απλωμένο σαν ένα δίκτυο, σαν ένα υφαντό, το οποίο είναι γεμάτο. Είναι η τεχνική της αυτή κιόλας, ούτως ή άλλως, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Με άνθη, που και αυτά έχουν μια ιστορία, δεν βρίσκονται τυχαία εκεί. Με ένα συνειρμό με το νήμα παράξενο, σαν τον ιστό της Αράχνης. Έχει να κάνει και με το νήμα, αλλά και με υλικά που φέρνει η ίδια από το νησί. Που κατάγεται, την Πάρο. Ναι. Το οποίο έχει ξανακάνει και στο Δαφνί, βέβαια. Και στο Δαφνί, βέβαια. Όμως εδώ κάπως περιπλέκει όλη αυτή τη συνθήκη που φέρνει μαζί της από το νησί της, τον τόπο καταγωγής της, μαζί με νήμα που βρέθηκε στο εργοστάσιο. Οπότε δημιουργείται μια εντελώς διαφορετική συνθήκη. Ναι, εδώ είναι το μαγικό που λέγαμε. Πώς το νήμα που βρίσκεται στο εργοστάσιο δημιουργεί αυτή τη συνθήκη, την εντελώς φαντασιακή και την εντελώς, πώς να πω, ρομαντική. Δεν είναι κακό να το λέμε αυτό, αυτή την ορολογία. Και ο ρομαντισμός εδώ έχει να κάνει με ένα στοιχείο επίσης νοσταλγίας, αλλά με μια έννοια συνείδησης απέναντι στο τι είναι αυτό που νοσταλγεί κανείς. Εκεί είναι και ο Νίκος ο Τρανός, με ένα έργο που είχαμε πάρα πολλά χρόνια να το δούμε. Το έχει ίσως σε μια άλλη εκδοχή. Αλλά για πες μας λίγο γι' αυτό. Ναι, όντως είναι ένα έργο το οποίο παρουσιάστηκε στο παρελθόν σε άλλη μορφή, τώρα εμφανίστηκε σε μια τελείως διαφορετική μορφή. Ο Νίκος βρήκε ένα έπιπλο στο εργοστάσιο και τοποθέτησε στην επιφάνεια αυτού του επίπλου, δηλαδή μια ντουλάπα, μια σειρά από μικρούς μουσικούς μηχανισμούς, δηλαδή φανταστείτε μικρά μουσικά κουτιά με κορδόνι, τα οποία όταν τα τραβούσε ο θεατής έδιναν έναν ήχο από μια χώρα στον κόσμο. 120 κουτιά, 120 διαφορετικές μουσικές από τον κόσμο. Όλα αυτά τα κουτιά, όταν τραβούσαμε τα κορδόνια τους ταυτόχρονα, δημιουργούν μια χαοτική συνθήκη. Που όμως ίσως κάποια στιγμή να συντονιστούν. Και αυτή είναι η μαγεία. Απόλυτη μαγεία. Έργου. Και βέβαια στο παρελθόν ο Νίκος ο Τρανός, που είχε δουλέψει με τα ζαχαρόσπιτα, είχε παρουσιάσει στην Γκαλερία Άρτιο ένα ολόκληρο τοίχο με αυτούς τους μηχανισμούς. Είναι ένα έργο που επανέρχεται κατά καιρούς με νέες έννοιες και αυτό έχει πολύ πολύ αξία. Ήρθε η ώρα να πάμε να ακούσουμε Kraftwerk και We Are Robots.
Ένα ενδιαφέρον στοιχείο της έκθεσης για την οποία μιλάμε, το φαινόμενο της πεταλούδας, σε επιμέλεια του Κώστα Πράπογλου που είναι και κοντά μου, είναι το γεγονός ότι είχαμε πάρα πολλές γυναίκες και 5 άντρες μόνο στους 41 καλλιτέχνες. Αυτό είναι μια μεγάλη διαφορά, ξέρεις. Όχι για τους λόγους που λέγονται. Φεμινιστικού, συμμετοχή των γυναικών σε περισσότερο ποσοστό. Η έκθεση μοιραία καλούσε τη γυναικεία φύση, διότι είναι πολλά τα χρόνια πίσω μένα, έχουν περάσει ίσως αυτοί οι τρόποι συμπεριφοράς, αλλά η οικιακή χειροτεχνία ήταν μέσα στη ζωή των ανθρώπων κάποτε. Συμφωνώ απόλυτα. Ισχύει. Και μάλιστα πάνω σε αυτό, καλό θα ήταν να φέρουμε ότι και ένας από τους ενοιολογικούς άξονες της έκθεσης κάνει αναφορά για τον ρόλο των γυναικών στην βιομηχανία. Βεβαίως. Φανταστείτε ότι στο εργοστάσιο αυτό που κάποτε εργάζονταν 2.500 άνθρωποι, το μεγαλύτερο ποσοστό ήταν οι γυναίκες, ανώνυμες γυναίκες. Οπότε κάπως πάρα πολλές από τις καλλιτέχνηδες, από τις συμμετέχουσες καλλιτέχνηδες εμπνεύστηκαν από αυτή τη συνθήκη. Και τα έργα που παρουσιάστηκαν είχαν να κάνουν ακριβώς με αυτό. Αυτό που λες τώρα έρχεται και ακουμπά πάρα πολύ πάνω σε κάποια έργα. Θα αναφέρω εγώ μερικά από δική μου εντύπωση, έτσι. Είναι η Εύη Σαβαΐδη. Ας πούμε, είναι ένας τρόπος προσέγγισης αυτής της ιστορίας. Είναι η Δέσποινα Μαϊμάρογλου με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο που δεν έχει να κάνει με τη χειροποίητη εργασία, αλλά με ένα αίσθημα, η πεταλούδα πια πολύ συμβολικά, σαν μια οντότητα η οποία έχει έναν τρόπο να παράγεται, να ζει και να πεθαίνει. Μια ψυχή ακριβώς. Μετά η φοβερή Μαρία Λοϊζίδου, η οποία κατά σύμπτωση καθ' όλη τη διάρκεια της έκθεσης σας έχει και μια φοβερή έκθεση στο μουσείο στο Παρίσι του κυνηγιού, ένα μουσείο φυσικής ιστορίας ουσιαστικά, όπου έχει κεντήσει πράγματα. Εκεί η Μαρία το κάνει κατά κανόνα αυτό, πλέκει, κεντά και φτιάχνει αυτές τις υπέροχες εγκαταστάσεις. Έχουμε όμως πολύ ωραίες στιγμές τους εκεί. Μικρές χειρονομίες σε σχέση με άλλα πράγματα. Επίσης είναι μέσα σε αυτή την γυναική, αν θες, κατάθεση το έργο της Λιδίας Δαμπασίνα, όχι με μια χειροποίητη έννοια, ας πούμε, κατάθεση ενός υλικού, αλλά με μια φράση. Για πες μας λίγο γι' αυτά. Λοιπόν, το έργο της Λιδίας Δαμπασίνα έχει να κάνει με την προσωπική της ιστορία. Μια ιστορία η οποία συνδέεται κάπως και με την ιστορία του εργοστασίου όπου έγινε η έκθεση. Έτσι, η Λιδία Δαμπασίνα θυμάται, ανασύρει από το παρελθόν της μία μνήμη του πατέρα της, μία φράση που έλεγε «Χάσαμε τα χρήματά μας, αλλά όχι και τη γεύση μας». Ναι. Αυτό λοιπόν αποτυπώθηκε σε έναν από τους στίχους του κτηρίου, στα αγγλικά, και από κάτω υπήρχε ένα σεντόνι δεμένο σε κόμπους που ουσιαστικά είναι ένα σύμβολο φυγής. Όμως όλη η εγκατάσταση, όλο αυτό το έργο της Δαμπασίνα έχει να κάνει κυρίως και με αυτό που βίωσε μικρή, δηλαδή βλέποντας την κατάρρευση μιας οικογενειακής επιχείρησης, αλλά και με την έννοια της προσωπικής ιστορίας
και του αυτοσεβασμού. Μια και μιλάς τώρα έτσι για πιο προσωπικές ιστορίες καλλιτεχνών που έχουν ιστορίες πραγματικές μέσα στην οικογένειά τους. Είναι καλό να αναφερθούμε λίγο σε αυτή την ιστορία της ίδιας της κλωστοϊφαντουργίας. Κλωστέ Πετελούδας Μουζάκης, λοιπόν, που ιδρύθηκε από τον Ελευθέριο Μουζάκη το 1944. Είπαμε ότι ήδη λειτουργεί. Όμως είναι και άρρηκτα συνδεδεμένη με τη βιομηχανική ιστορία της Ελλάδας. Αυτό το περιβάλλον κατέρευσε κάποια στιγμή. Και αυτή η κατάρρευση έφερε στους ανθρώπους που ήταν μέσα σε αυτές τις εργασίες, γιατί δεν είναι μόνο ένα εργοστάσιο, είναι και όλη η παραγωγή που βγαίνει από το εργοστάσιο, είναι τα καταστήματα που πουλιώνται, τα υφάσματα, τα νήματα κτλ. Όταν αυτό είναι και προσωπική εμπειρία και γίνεσαι και καλλιτέχνης, είναι φυσικό ότι θα αποδώσει καρπούς. Όμως, εγώ θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτό καθεαυτό το γεγονός της πολιτικο-οικονομικής καταστροφής αυτού του τομέα της παραγωγής, γιατί ένα κομμάτι που εσύ θίγεις, από ό,τι ξέρω, και σαν πρόθεση αυτής της έκθεσης, ήταν για να μιληθεί και αυτό. Αν μπορεί να υπάρξει μια επανεκκίνηση, ας πούμε, αυτού του κόσμου, τι είναι αυτό που κρατάμε από αυτήν την ιστορία, γιατί ναι, μεν η έκθεση έχει έναν και ρομαντικό και νοσταλγικό χαρακτήρα, αλλά χτυπάει και άλλα καμπανάκια. Σίγουρα. Ουσιαστικά η αφήγηση της έκθεσης έχει να κάνει πρώτα απ' όλα με αυτό που ανέφερες, με την εκβιομηχάνηση της χώρας, με αυτή τη μεγάλη ανάπτυξη που συνέβη εν προκειμένου με τον Ελευθέριο Μουζάκη από το 1944 και έπειτα, ο οποίος ως πάρα πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας αλλά και οραματιστής κατάφερε να δημιουργήσει μια αυτοκρατορία 9 εργοστασίων. Μετά όμως αρχίζουμε και μιλάμε για την αποβιομηχανοποίηση της χώρας, που συντελείται εκεί μετά από τη δεκαετία του 1980 και φτάνοντας στο σήμερα, και κάπου εκεί φλερτάρουμε με την έννοια της επαναβιομηχανοποίησης, που ίσως για πολλούς να ακούγεται μια ουτοπική συνθήκη, όμως βάζουμε τον σπόρο για να σκεφτούμε και να φανταστούμε και να οραματιστούμε πώς θα μπορούσε να αλλάξει η τωρινή συνθήκη και να προχωρήσουμε σε μια καινούρια για το συλλογικό καλό και για το κοινό όφελος. Πες μου λίγο για το έργο της Εύας Νάθενα που βρίσκεται στο υπόγειο. Λοιπόν, η Εύα Νάθενα δημιούργησε ένα έργο, το Caller Unknown, δηλαδή άγνωστος τηλεφωνητής, το οποίο ουσιαστικά αποτελείται από έναν αργαλιό, έναν πολύ παλιό αργαλιό που έφερε η ίδια σε συνδυασμό με εκατοντάδες τηλέφωνα. Ναι. Εδώ ήταν τώρα μια πολύ ενδιαφέρουσα και σαν φόρμα σύνδεση, αλλά και μια μορφή διασυνδέσεων, επικοινωνιών, δεν ξέρω πώς να το πω, ενός κόσμου με έναν άλλον. Εγώ το πήρα και σαν τέτοιο, έτσι, ακριβώς σαν δύο αυτό. χρονικότητες. Βέβαια η Εύα Νάθενα, να πούμε ότι είναι σκηνογράφος, εικαστικός, εξαιρετικά πολυτάλαντο πλάσμα, γνωρίζει να χειρίζεται το χώρο και νομίζω ότι έκανε μια κίνηση εξαιρετική εκεί κάτω. Τι να πρωτοπούμε τώρα, εκεί βρίσκουμε την Μαριάννα τη Τραπατσάκη με ένα επίσης πάρα πολύ δυνατό έργο βίντεο, την Ελένη τη Ζούνη με ένα καινούριο χειρισμό, στην γνωστή της, εν πάση περιπτώσει, τακτική και γραφή, θέλω να πω. Βρίσκουμε τον Μανώλη Μπαμπούση, να πούμε και έναν άντρα της ιστορίας, ο οποίος προσεγγίζει πιο πολιτικά την υπόθεση, δημιουργώντας ένα installation κι αυτός με με αφηγήσεις, με πολιτικές φράσεις. Τα λέω τώρα όπως μου λέει. Ο χώρος του υπογείου ήταν ο μεγαλύτερος χώρος της έκθεσης. Ήταν, ας πούμε, ο επίλογος. Και εκεί γινόταν μια εναλλαγή φωτός και σκότους. Ναι. Δηλαδή ο θεατής περνούσε μέσα από διάφορα περάσματα. Κάπου εκεί έχουμε και το έργο της Στέλλας Μελετοπούλου, του Γάλλου, του Ρομπέρ Καέν. Ναι, τώρα ο κόσμος βέβαια ακούει ονόματα. Γι' αυτό και δεν θέλω. Δεν είναι ωραίο να μην μιλάμε για τους καλλιτέχνες, αλλά από την άλλη, σε ένα ραδιόφωνο που ακούς μόνο ονόματα, καλύτερα είναι να μείνουμε στις εικόνες όσο μπορούμε, να μας συγχωρέσουν οι εικαστικοί, θα τους αναφέρουμε όλους, είναι αδύνατον. Kate Bush, The Woman's Work, ακριβώς αυτό. You can call. I stand outside this woman's work, this woman's word. Ooh, it's hard on the man. Now his part is over. Now starts the crawl of the fall.
Λοιπόν, θέλω να έρθουμε στη δική σου κίνηση τώρα, που είναι μια κίνηση ανάμεσα στα καλλιτεχνικά έργα. Είναι ένας διάδρομος. Είναι πολύ ωραίο αυτό που λες. Είναι φως και σκοτάδι. Αλλά είναι και ένα γλυκό σκοτάδι που έχει να κάνει και με μια εποχή μέσα στην οποία αυτές οι οικιακές χειροτεχνίες είχαν μια γλύκα τέτοια. Γινόντουσαν στη σκιά. Είχαμε ένα λαμπατέρ, ξέρω εγώ, θυμάμαι τη μάνα μου, τη γιαγιά μου. Ένα λαμπατέρ δίπλα στο οποίο γινόταν το βελονάκι, το κέντημα. Δεν υπήρχε καμιά διάχυτη φωταψία όπως ανοίγαν τα σαλόνια και οι τραπεζαρίες στις γιορτές. Εμένα μου άρεσε αυτό πολύ. Είχε να κάνει αρκετά με το κέντημα και σε αυτό έρχομαι τώρα. Τι ακριβώς έχεις κάνει εκεί? Βρήκες κεντήματα μέσα στο χώρο. Κεντυμένα κεντήματα, όχι στάμπες. Ναι, ακριβώς. Κάποια στιγμή, όπως μελετούσα τον χώρο και των υπογείων, έπεσε το μάτι μου σε κάποια μεγάλα κουτιά, τα λεγόμενα baskets, όπως τα λένε, γεμάτα πράγματα, και μέσα σε στίβες από αντικείμενα ξαφνικά ξεχώρισα κάποια αντικείμενα που και εμένα μου θύμισαν κάποια πράγματα από τα παλιά. Τις γυναίκες στη ζωή σου. Τις παλιές γυναίκες. Έτσι. Ναι. Και ξαφνικά διαπίστωσα ότι έβλεπα μπροστά μου πάρα πολλά κεντήματα από αυτά που θυμόμαστε όλοι στα σπίτια των μαμάδων, των θείων και των γιαγιάδων μας, τα οποία ήταν, αν θυμάσαι, εικόνες τυπωμένες σε καμβά. Βεβαίως, και συγκεκριμένης κατηγορίας εικόνες. Ακριβώς. Και έπαιρναν το νήμα και το κεντούσαν ανάλογα με τον οδηγό που υπήρχε πάνω, ώστε να προκύψει το κέντημα αυτό. Βρήκα λοιπόν αρκετά από τέτοια κεντήματα, τα οποία ήταν έτοιμα καδραρισμένα, και αποφάσισα να τα εκθέσω. Αποφάσισα να τα τοποθετήσω σε έναν από τους διαδρόμους των αποθηκών και να δημιουργηθεί ένας διάλογος με ένα έργο που τοποθετήθηκε ακριβώς απέναντί τους, ένα έργο της Μαρίας Χατζηνικολάου, που είχε να κάνει ακριβώς με αυτή την χειρονομιακή κίνηση. Ναι, πάρα πολύ ωραίος αυτός ο διάδρομος. Απ' τη μια τα κεντήματα που βρήκες εσύ, και απ' την άλλη πλευρά αυτές οι φωτογραφίες που αποδίδουν αυτές τις χειρονομίες, τις λεπτές, τις τρυφερές, τις πολλαπλές. Τέλος πάντων, προχωρώντας σε αυτόν τον χώρο κάτω, βρίσκουμε κι άλλον ένα διάδρομο με τα νήματα αυτά τα οποία δημιουργούν μια σύνδεση με τα πράγματα, και είναι και το νήμα αυτό καθεαυτό που έχει τη δύναμή του. Αυτές οι ακτίνες, λοιπόν, για πες μας λίγο για αυτό το έργο. Πρόκειται για το έργο της Εσμήνης Αμανίδη, ένα έργο το οποίο, όπως είπες και εσύ, καταλαμβάνει έναν από τους μεγάλους διαδρόμους των αποθηκών, με νήματα τα οποία εκτείνονται, απεκτείνονται και καταλαμβάνουν όλη αυτή την επιφάνεια. Και είναι ένα νήμα μήκους συνολικά 21 χιλιόμετρων. Να πούμε λίγα λόγια για το έργο της Μαριάννας Στραπατσάκη, η οποία έχει και μια έρευνα πίσω του και μια πραγματική διεργασία μέχρι να δει κανείς ότι αυτό το τελικό οπτικό αποτέλεσμα σε ένα μεγάλο βίντεο που ήταν και σαν τρισδιάστατο, έμπαιναν και έβγαιναν επιφάνειες, πολύ εντυπωσιακό. Δεν μπορούσες εξ αρχής να καταλάβεις την ιστορία που θα μας πεις εσύ τώρα. Για πες. Λοιπόν, όντως αυτό το έργο έχει μια ιστορία, έχει ένα παρελθόν. Όταν πρωτοξεκίνησα να βλέπω τους χώρους του εργοστασίου, είχα εντοπίσει έναν άλλο χώρο που δεν είδανε δυστυχώς οι θεατές. Ήταν ο χώρος του κλιματισμού. Ο χώρος αυτός ήταν γεμάτος από τεράστιους κύκλους, όπου εκεί κάποτε ήταν τοποθετημένοι έλικες που διοχέτευαν τον αέρα, είτε θερμό είτε ψυχρό, σε όλο το εργοστάσιο. Σε έναν από αυτούς τους μεγαλύτερους χώρους είχαμε αποφασίσει τότε ότι θα τοποθετηθεί το έργο της Μαριάννας Στραπατσάκη. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε μία έρευνα για αυτό τον χώρο. Ήταν 100% αυτό που λέμε site specific, και όλο το έργο άρχισε να χτίζεται με βάση αυτή τη συγκεκριμένη συνθήκη. Κάποια στιγμή όμως μάθαμε ότι ο χώρος αυτός δεν είναι πλέον διαθέσιμος. Οπότε προέκυψε το δίλημμα. Τι κάνουμε? Παρουσιάζουμε το ίδιο έργο κάπου αλλού, το αφήνουμε, παρουσιάζουμε κάτι διαφορετικό. Τελικά αποφασίστηκε να μεταφέρουμε αυτόν το χώρο, την αίσθηση αυτού του χώρου, στο υπόγειο. Να πω μερικές εικόνες έτσι όπως μου έχουν αποτυπωθεί από την έκθεση. Σκάλα, μια σκάλα σιδερένια. Ένας κάκτος, ο οποίος ξεκινάει από πολύ χαμηλά στη γη και καθ' ύψος εκτείνεται. Αντικείμενα τα οποία αιωρούνται μεταλλικές μικρές κατασκευές από νήματα. Κολόνες οι οποίες επενδύονται με αντικείμενα που φτιάχνουν οι καλλιτέχνες. Κλέρι Τσαρουχίδη Χατζημινά με την στήλη Άλατος. Ένα έργο που ακριβώς ασχολείται με αυτό το δομικό στοιχείο του εργοστασίου, την κολόνα, και άλλες περιπτώσεις όπου πάνω στις κολόνες βρίσκουμε εναποθέσεις καλλιτεχνών. Ολόκληροι χώροι που διασυνδέονται τα μηχανήματα του εργοστασίου με τα έργα των καλλιτεχνών, είπαμε κάποια παραδείγματα ήδη. Άλλες εικόνες οι οποίες αναδύονται σαν να βγαίνουν από τα έγκατα του εργοστασίου, σαν να έχουμε μορφές οι οποίες υπήρχαν μεν εκεί, αλλά δεν ήταν ποτέ ορατές. Ας πούμε, ένα έργο που απεικονίζει
κάπως σαν ζωγραφικά, τις καμινάδες και τον καπνό. Της Ανίτας Καλημέρη. Έχουμε και τον Θεόδωρο Νούτσο, ο οποίος έχει φτιάξει αναρτημένα από το ταβάνι ολόκληρα σχήματα, ολόκληρους όγκους που είναι από τα ρούχα της μητέρας του, από ό,τι μου είπε. Για πες λίγο γι' αυτά. Όντως υπάρχουν έργα που βρίσκονται σε κάθε γωνία και μέρος του εργοστασίου. Όπως προανέφερες, τα 3 γλυπτά του Θεόδωρου Νούτσου που αναρτώνται από την οροφή, η μεταλλική σκάλα με τα αντικείμενα της Κοσταρικανής Ιρένε Καρβαχάλ, η βιντεοπροβολή 4 καναλιών της Κλίτσας Αντωνίου, φυσικά η μεγάλη εγκατάσταση των 2 Ιταλίδων Σονίνο και Σερέλη που δημιούργησαν ένα τεράστιο περιβάλλον με νήμα. Ναι. Που το έργο της μιας εγκεβωτίστηκε από το έργο της άλλης. Είναι αυτές οι υπόγειες καταστάσεις στις οποίες αναφέρθηκα προηγουμένως. Ναι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Faithless, Drifting Away, και θέλω να έρθουμε λίγο να μιλήσουμε για την περιοχή στην οποία βρίσκεται το εργοστάσιο και τις συνδέσεις με την Ιερά Οδό και όλα αυτά τα οποία τα ξέρεις πάρα πολύ καλά, τα αγαπάς και εκεί πας και φτιάχνεις πράγματα. Κάπου εκεί γύρω σου βρίσκουμε συνεχώς. Πάμε να ακούσουμε. Το σημείο στο οποίο βρίσκεται το εργοστάσιο Πεταλούδα έχει μεγάλη σημασία. Είναι ένας παλιός ιερός τόπος ουσιαστικά και θέλω να μας πεις λίγα πράγματα γι' αυτό, γιατί έχει παίξει ρόλο στην επιλογή σου ή, εν πάση περιπτώσει, δεν μπορείς να μην το λάβεις και υπόψη. Έπαιξε, δεν έπαιξε ρόλο? Οπωσδήποτε έπαιξε ρόλο στην επιλογή μου. Η Ιερά Οδός τα τελευταία χρόνια, όπως ξέρεις και εσύ, κάπως με έχει σημαδέψει. Χαριτολογώντας λέω ότι ανεβοκατεβαίνω την Ιερά Οδό προς τα φορτηγά πλέον. Ναι. Λοιπόν, σε άλλους καιρούς θα ήσουν προς Λευσίνα για τα μυστήρια. Ναι, σωστά. Καθοδόν.
Ίσως. Το γεωγραφικό στίγμα οπωσδήποτε είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Και μάλιστα πώς, ας πούμε, αν αναλογιστούμε αυτήν την συνθήκη στην αρχαιότητα που ο κόσμος, αυτοί που πήγαιναν να μυηθούν ή αυτοί που ήταν ήδη μυημένοι πηγαίνανε προς την Ελευσίνα και επέστρεφαν, και ξαφνικά από ένας τόσο ιερός τόπος, μια τόσο ιερή διαδρομή, ξαφνικά με το πέρασμα των χρόνων έγινε αυτό που είναι σήμερα. Δηλαδή, ξεκινώντας από την μεγάλη βιομηχανική ανάπτυξη της χώρας, με την μεταμόρφωση του τοπίου σε βαριά βιομηχανία, και αυτό που βιώνουμε σήμερα και αυτό που συζητάμε για το μέλλον, ότι πώς θα μπορούσε όλο αυτό να αλλάξει και τι θα αλλάξει. Ακούγονται πολλά και διάφορα και τέλος πάντων ο καθένας κάνει τις δικές του εικασίες. Θες να μου πούμε λίγα πράγματα για το butterfly effect? Βεβαίως. Το butterfly effect ουσιαστικά ξεκίνησε από την ίδια την πεταλούδα, το εργοστάσιο. Όταν άρχισα να επισκέπτομαι το εργοστάσιο και να προσπαθώ να κάνω συνδέσεις για το καινούριο νεολογικό πλαίσιο που θα προέκυπτε, ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι υπάρχει η ίδια η πεταλούδα, το φαινόμενο της πεταλούδας. Το φαινόμενο της πεταλούδας είναι, για να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά, είναι ένα επιστημονικό και φιλοσοφικό θεώρημα που στη βάση του είναι η αλληλοσυνδεσιμότητα. Πώς δηλαδή ένα γεγονός στο παρελθόν μπορεί να επηρεάσει το παρόν και φυσικά το μέλλον. Και αντιστοίχως, αν αλλάξει κάτι στο παρελθόν, πώς μπορεί να αλλάξει αλυσιδωτά όλες τις συνθήκες του παρόντος και του μέλλοντος. Ναι, σωστά. Μπορεί τελικά. Τι καταλαβαίνουμε. Σίγουρα μπορεί, γιατί ούτως ή άλλως μιλάμε με υποθέσεις και εικασίες. Ναι. Οπότε και οι περισσότεροι καλλιτέχνες που διαχειρίστηκαν αυτό το νόημα μιλήσανε υποθετικά και δημιούργησαν με το δικό τους εικαστικό λεξιλόγιο μια συνθήκη η οποία ανταποκρίνεται πρώτα απ' όλα στα δικά τους, πιστεύω, στις δικές τους εσωτερικές διερευνήσεις, και μετά κάπως έρχεται και ο θεατής, ο οποίος άλλες φορές συμφωνεί και άλλες φορές διαφωνεί με αυτό που βλέπει. Θέλω να σταθούμε λίγο στα έργα που είχες συμπεριλάβει στην έκθεση, που είναι βίντεο. Αφηγήσεις, ουσιαστικά short films, μικρές αφηγήσεις. Ίσως υπάρχει και κάποιο σε μεγαλύτερη διάρκεια. Αναφερθήκαμε στην Κλίτσα Αντωνίου προηγουμένως. Επειδή είναι μια έκθεση υλικότητας κατά κανόνα, έτσι γεννήθηκε από την αρχή για όλα αυτά που είπαμε, τα βίντεο, για να τα επιλέξεις, θα έπρεπε να απευθύνονται σε μια έννοια η οποία έχει να κάνει με ένα κομμάτι μιας ιστορίας, την οποία δεν βλέπουμε. Δεν έχει υλικότητα δηλαδή αυτό το οποίο περιγράφουν οι καλλιτέχνες, αλλά από την άλλη σε κάτι παραπέμπει. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για καθένα ξεχωριστά, όπως είπαμε, αλλά πώς επέλεξες, ποιο ήταν το κριτήριό σου για τις εγκαταστάσεις βίντεο? Εκτός από της Μαριάννας Τραπατσάκη, που είπαμε ότι είχε και μια λειτουργικότητα με τον ίδιο το χώρο, ή της Δέσποινας της Μεϊμαρόκλου, που δεν είναι βίντεο ακριβώς, αλλά μια στιγμή, έτσι, πώς να πω, μια απεικόνηση με τρόπο πολύ τρυφερό των πεταγμάτων αυτών των πεταλούδων μαζί με ήχους. Αλλά τα υπόλοιπα που έχουν μια μικρή αφήγηση, τι γίνεται εκεί? Όλα τα βίντεο έχουν σχέση με μια εσωτερική διερεύνηση, και κάπως, επειδή πολλά από αυτά τα βίντεο είναι καινούργια βίντεο, δηλαδή είναι παραγωγές. Είναι παραγωγές οι οποίες δημιουργήθηκαν για την έκθεση αυτή. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε την Ιρανική Άννα Χοναρμάν, της οποίας το έργο έχει να κάνει με το νερό. Και ήταν τοποθετημένο στον χώρο των βαφείων, γιατί ακριβώς εκεί το νερό έχει πρωταρχική σημασία. Δηλαδή, χωρίς το νερό δεν μπορεί να λειτουργήσει ο χώρος των βαφείων. Έτσι και πολλά άλλα βίντεο, τα οποία διαχειρίζονται έννοιες που έχουν να κάνουν με την προσωπικότητα του κάθε καλλιτέχνη, αλλά και με τα ερεθίσματα που έχουν και πώς οι ίδιοι αισθάνονται και οπτικοποιούν το δικό τους προσωπικό ταξίδι στη ζωή. Τώρα αυτή η έκθεση έχει βάλει για πρώτη φορά ίσως στην Ελλάδα μια καινούρια κατεύθυνση, τόσο επιμελητικά όσο και δίπλα στον επιμελητή οι καλλιτέχνες που προσκαλούνται, που θα μας κάνει να σκεφτούμε πράγματα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο σε τέτοια κλίμακα, σε χώρο που είναι ενεργός, όπως είπαμε, και λειτουργεί, που έχει τόσο μεγάλη ποικιλία μορφών και μηχανημάτων και συνδέσεων, που δεν ξέρω αν κανείς μπορεί να κάνει κάτι το οποίο να υπερβαίνει αυτή την πολύ μεγάλη κίνηση που έχεις κάνει εσύ και των καλλιτεχνών, τον κόπο βέβαια. Γιατί κάθε από αυτά τα έργα έχει κόπο να φτιαχτεί. Δεν είναι, να μου πεις και ποιο δεν έχει. Δεν είναι το ίδιο εδώ, γιατί έπρεπε να προσαρμόσουν τη δουλειά τους σε συγκεκριμένες νόρμες και σε συγκεκριμένους χώρους και κινήσεις ακόμα. Πόσο χώρο θα πιάσει κάτι, πώς θα κινηθεί, μήπως πέσει, πώς θα περάσει ο επισκέπτης ανάμεσα από όλα αυτά τα πολύ σύνθετα πράγματα. Πολύ σωστά. Πρόκειται για μια τεράστια παραγωγή, η οποία φυσικά έχει πολλή δουλειά από όλους. Δηλαδή, όχι μόνο από την πλευρά του επιμελητή, που τέλος πάντων
πήγαινα στο εργοστάσιο επί μήνες, προσπαθώντας να δω τις ροές και να μελετήσω το χώρο, ώστε τα έργα που θα τοποθετηθούν να μην ενοχλούν τους ανθρώπους που εργάζονται εκεί. Αλλά και μετά από τους ίδιους τους καλλιτέχνες, οι οποίοι, όπως προανέφερα, βρέθηκαν στο εργοστάσιο, πολλοί από αυτούς για αρκετό καιρό, δουλεύοντας τα έργα σε αντίξωες συνθήκες, γιατί η παραγωγή όλη ξεκίνησε μέσα στο καλοκαίρι. Αν θυμηθούμε τους καύσονες που μας έκανε, εμείς ήμασταν στο εργοστάσιο εκείνη την εποχή. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Έχετε ανταμειφθεί όμως. Βεβαίως. Πραγματικά είναι μεγάλη συζήτηση που έχει δημιουργήσει η έκθεση αυτή. Depeche Mode, World in My Eyes. Άντε, για σένα αυτό. Ευχαριστώ. Θέλω να τελειώσουμε με 1-2 έργα ακόμα, τα οποία είναι και εντυπωσιακά στην πρώτη οφθαλμική επαφή, πριν μπει στα νοήματα. Άλλα είναι πιο ήσυχα, χρειάζεται να πας με μεγαλύτερη ησυχία και περισυλλογή. Μερικά άλλα, όπως αυτή η εγκατάσταση με αυτά τα περίεργα βάζα, σε ένα χώρο που μοιάζει σαν μία μηχανή, σαν ένα βάθρο, και από κάτω κάποια άλλα εργαλεία, όλα σε ένα χρώμα υπέροχο γαλάζιο, λειτουργούσαν όχι μόνο εντυπωσιακά, αλλά έψαχνες να βρεις και τους συμβολισμούς. Δεν ήταν και εύκολο, αν δεν ήξερες την ιστορία. Σωστά. Αναφέρεσαι στο έργο της Sandra Osbourne, της Αμερικανίδας καλλιτέχνηδος, η οποία ήταν από αυτούς που δουλέψανε πάρα πολύ καιρό στο εργοστάσιο, μέσα στον καύσωνα. Επέλεξε λοιπόν ένα μηχάνημα από το εργοστάσιο, το οποίο μεταφέρθηκε από κάποιο άλλο σημείο στο χώρο των βαφείων. Το έβαψε με ένα χρώμα, με αυτό το ανοιχτό γαλάζιο, το οποίο ήταν πάρα πολύ κοντά στις αποχρώσεις των τοίχων του βαφείου, και τοποθέτησε κάποια έργα μικρότερα από πυλό και κάποια άλλα μεγαλύτερα που είναι ουσιαστικά αγγεία.
Όμως εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Όλα αυτά τα αντικείμενα που δημιούργησε από πυλό δεν είναι ψημένα. Αυτό ήταν συνειδητή της επιλογή, διότι σε αυτό το έργο διαχειρίζεται την έννοια της φθαρτότητας και της σκόνης. Πώς δηλαδή όλα ξεκινούν από τη σκόνη και καταλήγουν στη σκόνη. Οπότε, ενώ το έργο στην αρχή είχε μια καταπληκτική εικόνα, δηλαδή σε προσκαλούσε να πας κοντά του κτλ., συνάμα όταν κάποιος από τους θεατές πήγαινε να το αγγίξει, σιγά σιγά, ειδικά προς το τέλος της έκθεσης, κομμάτια έπεφταν. Προς έκπληξη του θεατή βεβαίως, αλλά αν τέλος πάντων διάβαζε το κείμενο, θα καταλάβαινε ότι αυτό είναι μέρος του έργου, μέρος της διαδικασίας. Εγώ θα είχα να πω επίσης ότι είναι μια έκθεση συνάψεων. Ίσως είναι το νήμα που το κάνει αυτό, γιατί είδες πώς μιλάμε καμιά φορά και για άλλα πράγματα και λέμε το νήμα της ζωής, το νήμα της δουλειάς, το νήμα μιας πορείας. Το νήμα λοιπόν έχει και πολλές συμβολικές σημασίες. Είναι ένα υλικό για συνάψεις, ενώνει, καθώς κεντάμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η φράση της Λουίς Μπουρζουά όταν είχε κάνει τη σειρά με τις βελόνες. Που έλεγε ότι μία βελόνα μπορεί να ενώσει τα κομμάτια που έχουν χωριστεί για κάποιο λόγο. Και όλα τα έργα έχουν αυτό το στοιχείο της σύνδεσης και της σύναψης. Από την άλλη, δεν μπορώ να μην σχολιάσω και το γεγονός ότι ο θεατής, καθώς περπατούσε μέσα στην έκθεση, είχε την δυνατότητα να περιτυλιχθεί σχεδόν, δηλαδή να είναι μέρος αυτής της ιστορίας, σαν να βρίσκεται μέσα σε μια χρονοκάψουλα που τα μηχανήματα του επιχειρήν με τα έργα τέχνης και την χειρονομία των καλλιτεχνών τον περιέκλειαν με τρυφερότητα σε έναν κόσμο που άλλες φορές στην πραγματική ζωή, όταν βγούμε έξω στην Εθνική Οδό ή στην Ιερά Οδό όπως είναι σήμερα, αυτό πάβει. Είμαστε στην καθημερινή ζωή όπου τρέχουν τα φορτηγά ή πηγαίνουμε στα πολυκαταστήματα που βρίσκονται εκεί και η τέχνη είναι ένα άλλο πράγμα στα μουσεία. Και αυτό το πράγμα εκεί μας ένωνε. Νομίζω, το άκουσες αυτό καθόλου, το σου εκφράστηκε? Το άκουσα, το είδα και το βίωσα. Θεωρώ ότι μάλλον κάπου εκεί έγκυται και η επιτυχία αυτής της έκθεσης. Ναι. Αλλιώς γιατί να έρθει τόσος κόσμος? Ο ένας με τον άλλον το έλεγε. Ακριβώς. Και δεν ήταν μόνο ο κόσμος που ερχόταν, αλλά και ο κόσμος που ερχόταν και για δεύτερη, για τρίτη, για τέταρτη και για πέμπτη φορά. Ναι. Δηλαδή υπήρχε κάτι που. Έλκει. Ναι, ακριβώς. Τώρα βέβαια μπαίνει και το ζήτημα των μεγάλων εκθέσεων μέσα στα μουσεία, που είναι οι κλασικοί θεσμικοί χώροι για την έκθεση της σύγχρονης τέχνης και όχι μόνο, αλλά εμείς μιλάμε για τη σύγχρονη τέχνη. Και βεβαίως επιμελητών όπως εσύ, που έχεις και πρώτο ξεκινήσει ίσως με τέτοια δυναμική, όχι ίσως, μάλλον το πιο βέβαιο, να διαθέσεις τη δυνατότητα, καταρχήν να διαθέσεις τον εαυτό σου σε αυτές τις ώρες έρευνας και γραφειοκρατικών διαδικασιών και δεν θέλω να φαντάζομαι. Από την άλλη πλευρά, ναι, είναι μια τάση των καιρών πια και εκ μέρους των επιμελητών να μην θέλουν να προτείνουν στα μουσεία τις εκθέσεις που έχουν στο κεφάλι τους, αλλά να ψάχνουν να βρουν τόπους που δίνουν κάτι άλλο τελικά στην αφήγηση και στη δουλειά των καλλιτεχνών. Για μένα αυτό έχει ενδιαφέρον, το έχεις καταλάβει. Βέβαια, εδώ πρέπει να πούμε ότι δεν είναι κάτι καινούριο. Δηλαδή, αυτό στην Αμερική και στην Αγγλία γινόταν από τη δεκαετία του 50 και του 60. Εντελώς. Όμως τώρα αυτή η τάση επιστρέφει. Και σε εμάς ίσως είχαν γίνει στο παρελθόν κάποιες μικρές κινήσεις, αλλά είναι τόσο μικρής κλίμακας και τόσο χωρίς να έχουν ένα νήμα αφήγησης. Εδώ τώρα εσύ αρχίζεις πια και ορίζεις τον εαυτό σου στο χώρο σαν έναν αφηγητή που τον ενδιαφέρουν αυτοί οι χώροι. Και αυτοί οι χώροι είναι το Δαφνί, είναι ένα γυμνάσιο στην Κυψέλη, είναι τώρα το εργοστάσιο Πεταλούδα και δεν ξέρω τι άλλο. Δηλαδή σε περιμένω με δέος πραγματικά. Τι θα σκεφτείς? Έτοιμο το έχεις, σε βλέπω. Όχι ακόμα. Πρέπει να πάρεις και μια ανάσα από αυτό το μεγάλο έργο. Πρέπει να πάρω 2 ανάσες. Πρέπει να πάρεις 2 ανάσες. Ναι, είναι πράγματα τα οποία έχουν γίνει στο εξωτερικό, το ξέρεις καλά, γιατί έχεις κινηθεί, έχεις ζήσει εκεί, αλλά στην Ελλάδα δεν είναι πρωτόγνωρα. Και δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο να πείσεις τους ανθρώπους που έχουν αυτούς τους χώρους, είτε διοικητικά, αν πρόκειται για δημόσια ιδρύματα, είτε στην περίπτωση αυτή. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Ναι. Όμως από την άλλη, βλέπεις ότι ο κόσμος διψάει για κάτι τέτοιο. Δηλαδή, θεωρώ από τη δική μου εμπειρία ότι ο κόσμος θα θέλει περισσότερο και με μεγαλύτερη χαρά να δει μια έκθεση σύγχρονης τέχνης σε έναν χώρο, είτε εγκαταλειμμένο, είτε εν πάση περιπτώσει σε έναν χώρο που έχει κάποια ταυτότητα, από το να πάει σε ένα μουσείο. Χωρίς να θέλω να πω ότι το μουσείο είναι ένας χώρος που δεν αξίζει να πάμε. Γιατί οπωσδήποτε το μουσείο πρεσβεύει αυτό που πρεσβεύει. Να σε ρωτήσω κάτι το οποίο έχει έτσι ενδιαφέρον. Για τους καλλιτέχνες υπήρχε δυνατότητα χρημάτων για τις παραγωγές των έργων αυτή τη φορά? Τις περισσότερες φορές ναι. Υπήρχε. Ναι. Επιτέλους, αυτό είναι κάτι καλό, έτσι. Γιατί άλλες φορές δεν υπάρχει και πρέπει να προσαρμόσει κανείς πολλά πράγματα πάνω σε αυτή τη μη δυνατότητα. Κώστα Πράπογλου, σε ευχαριστώ για αυτή τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ.
Δεν είναι εύκολη μια τέτοια συζήτηση στο ραδιόφωνο, γιατί είναι τόσο δυνατή η έκθεση εικόνων συγκεκριμένη, όπως και όλες, αλλά σε αυτήν ειδικά την περίπτωση είχε να κάνει όχι μόνο με την εικόνα του έργου τέχνης, αλλά με το χώρο, με τα μηχανήματα, με το ανέβα-κατέβα σε όλες αυτές τις εγκαταστάσεις. Το επιχειρήσατε, δεν μπορέσαμε να το καταγράψουμε τηλεοπτικά, αλλά τουλάχιστον το καταγράφουμε ραδιοφωνικά. Και σε χαιρετώ εδώ να ακούσουμε The Piano Guys, Beethoven's Seven Secrets, τα 5 μυστικά του Beethoven. Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Να σε καλά, Κώστα. Καλή δύναμη. Στο επανακούειν. Και στο επανειδήν, γιατί όχι. Μακάρι. Πάμε να ακούσουμε.
Ήταν η εποχή των εικόνων στο τρίτο με την Κατερίνα Ζαχαρόπουλου.